Κύριε Φωτίου, ελάτε να δούμε μερικά από τα ζητήματα που έχουν ανακύψει αυτές τις μέρες της σύντομης προεκλογικής περίοδου. Και γνωρίζετε βεβαίως ότι υπάρχει αυτό που λέμε μια πολυφωνία που προέρχεται από το ΣΥΡΙΖΑ. Σε μερικά ζητήματα, μάλιστα, αυτή η πολυφωνία ενίοτε δεν βρίσκει σύμφωνο την Κουμουνδούρου. Πέστε μου, εσείς είπατε κάτι πριν από λίγες μέρες. Ότι ενδέχεται να κάνετε δημοψήφισμα μετά τις εκλογές. Πέστε μου για ποιο λόγο, διευκρινίστε μου δημοψήφισμα με ποια ερωτήματα. Ναι, κυρία Σάι, βλέπετε κι εσείς είστε, πώς να πω, θύμα ενός καταπληκτικού κολλάζ. Μπα, θύμα δεν είμαι, κυρία Φωτίου. Σας βεβαιώνω, μόνο θύμα δεν είμαι στη ζωή. Ναι. Απλά επειδή αυτό μεταδίδεται, οφείλουμε να σας κάνουμε την ερώτηση που σας έχουμε απέναντί μας για να μας δώσετε τις διευκρινήσεις σας. Ναι, βέβαια. Κοιτάξτε να δείτε. Η συζήτηση γινόταν για το θα πάμε να διαπραγματευτούμε και ξέρετε ότι σε αυτές τις ιστορίες πάντα η κλισέ ερώτηση είναι και αν σας πούνε όχι. Έτσι, τι θα γίνει και θα γυρίσετε και τι θα κάνετε, διότι γενικώς υπάρχει μια εντελώς εσταλμένη εικόνα, κυρία Σάι, ότι διαπραγμάτευση, αυτή είναι, εν πάση περιπτώσει, επιχειρούν τα μίντια, είναι, χτυπάω την πόρτα, μπαίνω μέσα, λέω θέλω 51% διαγραφή του χρέους, μου λένε δεν έχει, άντε παιδί μου βγες έξω και εγώ βγαίνω έξω και μετά από εκεί και ύστερα τι θα κάνω. Εντάξει. Είναι μια πολύ σύνθετη διαδικασία, αυτό επιχειρούσα να εξηγήσω σε αυτό το πάνελ με τον κύριο Κούτρα. Ενώ ο κύριος Παναγιωτόπουλος που ήταν δίπλα μου, ως μωρό παιδί έλεγε πείτε το, θα κάνετε δημοψήφισμα για το ευρώ ή δραχμή. Είχε εφηβικές τάσεις, λέτε. Λοιπόν, ακούστε, αυτό ήταν τόσο αστείο που με ανάγκασε κάποια στιγμή ο νέας να πω αφήστε πλέον αυτές τις ανοησίες. Τις είπατε και το 12, αν βάλετε δηλαδή και παίξετε αυτή την περιβόητη κασέτα, θα δείτε, πώς τα λέτε εσείς, οπότε δεν υπάρχει κανένα τέτοιο θέμα. Ότι εγώ λέω, αυτές τις ανοησίες τις είπατε και το 12 και δεν πιάνουν πια σήμερα. Αφήστε τα περί δημοψηφισμάτων. Α, είπατε το ακριβώς ανάποδο δηλαδή. Ακριβώς ανάποδο. Α, και μάλιστα. Πριν πω από το προστάει. Ναι. Αυτό είναι ενδιαφέρον και σας, γι' αυτό σας λέω δείτε το βίντεο. Έχει ενδιαφέρον. Όχι, δέχομαι το λόγο σας, δεν χρειάζεται καν. Από τη στιγμή που το λέτε όχι, δημόσια είναι έτσι όπως το λέτε. Ενώ εγώ επιχειρώ με τα μανίας να εξηγήσω ότι το πρόβλημά μας κατά τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης, η οποία θα είναι μεγάλη και θα είναι πολύμινη, έτσι φανταζόμαστε, γιατί έχουμε ένα τεράστιο προστάσιο θεσμικό, προτάσεων, οικονομικό κτλ. Δεν πάμε, κυρία Σάιν, το revolver, δώσ' μου 51% άντε για. Λοιπόν, αυτά είναι αστειότητες, έτσι δεν είναι. Μα ναι, είστε σαφείς, δεν έχετε θέσει θέμα δημοψηφίσματος για οποιοδήποτε ζήτημα. Μια που είστε πανεπιστημιακός, πέστε μου κάτι, επειδή πραγματικά, προσωπικά μπερδεύομαι με μερικά θέματα. Η υπεύθυνη τομέα παιδείας του ΣΥΡΙΖΑ έκανε μία δήλωση... Μίλησε για, μισό λεπτό. Για τους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι θα εξαιρεθούν του ΑΣΕΠ και θα γίνουν προσλήψεις εκτός ΑΣΕΠ. Πάτε προς κατάργηση γενικώς του ΑΣΕΠ ή πάτε προς μια άλλη μορφή ΑΣΕΠ? Όχι, νομίζω ότι πάλι εδώ έχουμε αυτό το... Ξέρετε, όταν απομονώνεται μια δήλωση από το context, από το περιεχόμενο. Εντάξει, το αντιλαμβάνομαι, αλλά κυρία Φωτίου, δεν είναι μονόπλευρα τα πράγματα. Υπάρχει και μια κακοφωνία ενίοτε. Τώρα το ξέρετε. Εγώ δεν σας βάζω θέμα για τις δηλώσεις που έκανε ο κύριος Χιωτίδης, που δεν ξέρω αν το γνωρίζετε κιόλας, γιατί αντιληφθήκαμε όλοι ότι είναι πέραν του λογικού. Το καταλάβαμε. Εντάξει, δεν σας τα βάζω αυτά τα θέματα. Αλλά αυτό το ζήτημα δεν είναι πάντα ράβουνε κόβουνε. Ετέθη, έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Νομίζω ότι ο ΑΣΕΠ είναι ένας θεσμός του κράτους, ο οποίος η επανεξέτασή του και με η αξιοκρατική πάντα πρόσληψη των ανθρώπων και τον, εδώ μιλάνε συγκεκριμένα και των εκπαιδευτικών. Θα το επανεξετάσετε το ΑΣΕΠ δηλαδή. Είναι ολόκληρη μια ιστορία. Ακούστε, κύριε Σάιν. Πρέπει όλα τα θέματα να τα συζητήσουμε αν πρόκειται να αποκαθάρουμε τη δημόσια διοίκηση. Τόσο από όλη αυτόν τον ευνουχισμό που έχει συμβεί από τη μια, όσο από τις πελατειακές σχέσεις, όσο από τη μεγάλη διαφθορά
vice versa, από τη μια από την κορυφή δηλαδή και από την άλλη τη μικρή αυτή διαφορά. Κυρία Φωτίου, οπότε με όλα αυτά σαν θεωρητικό πλαίσιο θα πάτε σε επανεξέτες του ΑΣΕΠ και θα δούμε με ποιο τρόπο θα το κάνετε. Θα συζητήσουμε όλο το θέμα αυτό, βεβαίως θα μάλιστα. Το συζητήσουμε. Λοιπόν, αυτό δεν σημαίνει κατάργηση, αυτό σημαίνει να το ξανασυζητήσουμε όλο το πλαίσιο. Ναι.